Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε αναπαράσταση γκολ part 2. Θα έχουμε πάλι 5 προσπάθειες. Ωραία, πάμε να αρχίσουμε με το πρώτο shoot που είναι του Ζινεντίν Ζιντάν, θα το έχω κάπου εδώ πάνω, απέναντι στη Juventus. Ένα βολέ που είναι πολύ δύσκολο. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε την πρώτη προσπάθεια. Λοιπόν, ουσιαστικά του κάνουν πάσα και κάνει κατευθείαν βολέ. Εγώ θα την αφήσω έτσι και θα κάνω κατευθείαν. Το έχει κάνει από εκεί πέρα. Πρώτη προσπάθεια. Εντάξει, δεν είναι το καλύτερο, αλλά καλό ήταν. Δεν πήγε τόσο καλά. Εντάξει, καλά πήγε, αλλά πάμε τώρα στη δεύτερη προσπάθεια. Το πετύχαμε! Το πετύχαμε! Λοιπόν, εντάξει, θα κάνω και τις άλλες τρεις. Ωραία, πάμε στη τρίτη. Ωραία, λοιπόν παιδιά, τώρα θα πάμε στη τρίτη προσπάθεια. Πάμε. Τη δεύτερη προσπάθεια το πέτυχα, αλλά δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Όχι, δεν πήγε τόσο καλά. Λοιπόν παιδιά, συνεχίζουμε στη τέταρτη προσπάθεια. Πάμε. Όχι, δεν μπήκε δυστυχώς. Εδώ παίρνει ένα παιδί που δεν το ξέρω καν. Δεν την ξέρει καν, δεν την ξέρει καν. Παιδιά, πάμε στη τέταρτη προσπάθεια. Καλό, αλλά δεν μπήκε. Λοιπόν, τώρα θα κάνω τελευταία προσπάθεια. Από τα επόμενα γκολ θα κάνω 3 εγώ και 3 ο Κουγιό. Ναι, εντάξει, είναι λίγο... Τώρα κάνουμε... Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα κάνουμε την πέμπτη προσπάθεια. Με τερματοφύλακα από εδώ και πέρα. Βρήκαμε εδώ. Πάμε. Μπήκε, αλλά δεν ήταν στο γάμα. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, τώρα θα κάνει και το τερματοφύλακάς μας 3 σουτ. Το γκολ του Γιαμάλ εδώ πέρα θα το έχω πάνω. Απέναντι σε Σπαγιόν, νομίζω. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Ουσιαστικά και το σουτάρει στο γάμα. Η τρίπλα τώρα δεν ξέρω να κάνει. Τρίπλα. Δεν αρχίσαμε. Δεύτερη προσπάθεια τώρα. Τόσο λίγο για να πει. Έχουμε 4. Τρίτη προσπάθεια. Ήθελε λίγο πιο ψηλό. Έλα, άλλο ένα, το έχω. Το έχω, έλα. Τελευταία προσπάθεια. Κόψω. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, τώρα θα κάνω εγώ. Πάμε. Καλό, αλλά όχι. Ωραία, λοιπόν, πάμε στη τρίτη προσπάθεια. Καλή, αλλά έπρεπε να πάει λίγο πιο γωνία. Ωραία, λοιπόν, πάμε στη τελευταία προσπάθεια. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά. Άλλα 2 καθένα. Ακόμα. Κάνει άλλη μια κούγιου. Αρχίζεις. Το πέτυχε. Να κάνω άλλη μια κι εγώ. Το πέτυχε ο Κούγιου. Τώρα θα κάνω κι εγώ. Και εγώ περίπου το είχα πετύχει πριν, αλλά αυτό ήταν... Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε αναπαράσταση
Το τελευταίο γκολ του Μπαΐνοβιτς εδώ πάνω, θα το έχω. 4 προσπάθειες ο καθένας. Πάμε το πετύχω. 4 ο καθένας. Ναι. Δεν κάτι θέμα. Πρώτη προσπάθεια. Και η μπάλα βρίσκει το πουλί. Άλλη μία. Εδώ δεξί κάνει την πάσα. Λοιπόν, το πέφτει και κουκούγι τώρα θα κάνω εγώ. Δεξί στα μάτια. Καλό, αλλά εντάξει, όχι τόσο καλό. Αυτό εντάξει. Εντάξει, όχι τόσο ακριβής. Έχω άλλες 2 προσπάθειες. Νομίζω... Λίγο πιο πάνω. Ναι, είναι λίγο... Για να το βάλω. Ναι, πέτυχα τώρα. Ωραία. Να ξέρετε θα υπάρχει και part 3. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Πάμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.